Καλημέρα σας. Κύριε Δήμαρχε Παραλιμνίου, σεβαστοί πατέρες, κύριε Βουλευτή, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, φίλοι και φίλες. Σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και βρίσκεστε απόψε εδώ για να γιορτάσουμε μαζί τα 25 χρόνια ύπαρξης, δημιουργίας και προσφοράς της Μαντολινάτας Δήμου Παραλιμνίου στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στην Υφυπουργό Πολιτισμού, κυρία Βασιλική Κασιανίδου, που έχει θέσει υπό την αιγίδα της το απόψινό φεστιβάλ. Θελήσαμε να γιορτάσουμε αυτό το σημαντικό για μας ορόσημο με ανθρώπους που μας στήριξαν όλα αυτά τα χρόνια και με αγαπημένους φίλους και συνεργάτες. Το Φωνητικό Σύνολο και Μαντολινάτα Νεόφυτου Γιώτα Ρούσου, την Ομάδα Κυπρίων Κανθαδόρων και την Κοινοτική Χοροδία και Μαντολινάτα Πέρα Ορεινής και τα Μάσιους Τροβαδούρους που θα μας ταξιδέψουν με τα τραγούδια τους και τη μελωδικότητά τους σε όμορφους μουσικούς δρόμους. Τους ευχαριστούμε θερμά που βρίσκονται απόψε μαζί μας. Παρακαλούμε, όπως απενεργοποιήσετε ή θέσετε σε λειτουργία πτήσεις στα κινητά σας τηλέφωνα, για να ηχήσει απόψε στα αυτιά όλων μας μόνο η μελωδία του μαντολίνου. Κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να κηρύξετε την έναρξη του φεστιβάλ, σας παρακαλώ. Κύριοι Βουλευτές, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, φίλοι από τη Λευκοσία, τα Πέρα, Δαμασό, Λεμεσό, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην εκδήλωση της Μαντολινάτας. Να πω ότι το συγκεκριμένο σύνολο είναι η αδυναμία μου για έναν απλό λόγο. Ότι σε αυτόν το σύνολο κατάφεραν να συζεύξουν 3 γενναίες. Είναι ανεξαρτήτου ηλικίας. Από 80 μέχρι 12. Αυτό, Μαρία μου, οφείλεται σε μεγάλο βαθμό και σε εσένα, αλλά και στο κλίμα το οποίο υπάρχει στη Μαντολινάτα. Είμαστε περήφανοι που στηρίζουμε εσάς τα σύνολα για να μπορέσετε να λειτουργάτε και να απασχολείτε τον κόσμο, διότι δεν είναι μόνο οι μεγάλες εκδηλώσεις, είναι και εκδηλώσεις που βοηθούμε τον κόσμο να συμμετέχει ο ίδιος και να απασχολείται. Είμαι σίγουρος για το τι θα δούμε στη συνέχεια. Μας έχετε συνηθίσει σε μια ποιότητα που, αν είναι διαφορετική, θα σας κρίνουμε, Μαρία μου, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα είναι εξαιρετικό. Και με αυτά τα λίγα, κηρύσσω την έναρξη του πρώτου φεστιβάλ Μαντολινάτας που οργανώνεται από τη Μαντολινάτα Παραλιμνίου. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Θα ήταν παράληψή μας αν δεν κάναμε έστω μια μικρή αναφορά στο όργανο που στην απόψινή γιορτή έχει τη μεγαλύτερη συμμετοχή, στο μαντολίνο. Το μαντολίνο, λοιπόν, είναι ένα όργανο με μακρά ιστορία και σημαντική θέση στις μουσικές του κόσμου. Από τους κλασικούς συνθέτες μέχρι τη ροκ και τη τζάζ, το μαντολίνο έχει το χάρισμα να αγγίζει την ψυχή και να εκφράζει συναισθήματα με μία τρυφερότητα, την οποία συναντά σε πολύ λίγα μουσικά όργανα. Εμπνεύστηκαν από αυτό σπουδαίοι συνθέτες όπως ο Βιβάλντι, ο Μότσαρτ, ο Μπετόβεν και τόσοι άλλοι που έχουν γράψει πολλά σονέτα και κονσέρτα και σερενάτες για το μαντολίνο. Εμπνευσμένοι από το λυρισμό του μαντολίνου είναι και δεκάδες σπουδαίων ζωγράφων. Έφτασε στο απόγειό του τον 19ο αιώνα, όταν το τρέμολο αντικατέστησε το μεμονωμένο χτύπημα των χορδών. Έδωσε μια άλλη γοητεία στον ήχο του και εκτόξευσε τις δυνατότητές του. Πράγματι, με ήχο χαρούμενο και μελαγχολικό συνάμα, νοσταλγικό και ταξιδιάρικο, το μαντολίνο αποτελεί πραγματική απόλαυση για το λάτρη οποιοδήποτε είδους μουσικής. Στην Ελλάδα το μαντολίνο, ως μουσικό όργανο έκφρασης της τοπικής μουσικής παράδοσης, εμφανίστηκε κυρίως στα Επτάνησα και στην Κρήτη. Αλήθεια, τι θα ήταν η ζωή μας χωρίς μουσική? Για το μεγάλο φιλόσοφο Φρίντριχ Νίτσε, η ζωή μας χωρίς μουσική θα ήταν ένα λάθος. Και θα ήταν ένα λάθος αδύνατο να διορθώσουμε. Γιατί η μουσική είναι που εκφράζει όσα δεν μπορούν να υποθούν με λόγια.
αλλά που πρέπει οπωσδήποτε να υποθούν. Είναι έκφραση, είναι καταφύγιο και φυσικά είναι ένα ταξίδι από έξω προς τα μέσα, προς την ψυχή. Ένα τέτοιο ταξίδι σας καλούμε να κάνουμε απόψε μαζί, κάτω από τον νυχτερινό ουρανό και το ολόγιομο φεγγάρι, με σπουδαίους μουσικούς και φίλους, γεμάτο φως και όνειρο και μελωδικές φωνές. Ας απολαύσουμε το ταξίδι ξεκινώντας από το φωνητικό σύνολο και μαντολινάτα νεόφυτου Γιώτα Ρούσου. Το φωνητικό σύνολο και μαντολινάτα νεόφυτου Γιώτα Ρούσου ιδρύθηκε ιστορικά σε δύο φάσεις. Η μαντολινάτα άρχισε να οργανώνεται το 2004 από τον νεόφυτο Γιώτα Ρούσο, που παράλληλα ήταν και μαέστρος της Δημοτικής Χοροδίας Λατσιών, την οποία οργάνωσε εξ υπαρχής το 2002. Η συνεργασία των δύο σχημάτων άρχισε το 2005 με την ονομασία Δημοτική Χοροδία και Μαντολινάτα Λατσιών, με πρώτη επίσημη συναυλία στην τελετή των εγγενείων του Δημαρχείου και Δημοτικού Θεάτρου Λατσιών το Μάρτιο του 2006. Έκτοτε πήρε μέρος σε πολλές συναυλίες στην Κύπρο και στην Ελλάδα, με τελευταίες συναυλίες του σχήματος το 2008 στην Κεφαλονιά και το 2010 στο Βόλο. Αφού ο μαέστρος αποχώρησε από τη διεύθυνση της Δημοτικής Χοροδίας Λατσιών το φθινόπωρο του 2010. Το φθινόπωρο του 2011, ο νεόφυτος Ρούσος επανήλθε στην πολιτιστική ζωή του τόπου, δημιουργώντας το φωνητικό σύνολο και μαντολινάτα νεόφυτου Γιώτα Ρούσου, ένα νέο μουσικό σχήμα που σήμερα αριθμεί 40 μέλη. Στόχος του είναι η παρουσίαση ποιοτικών μουσικών συναυλιών με βασικό κορμό ορχήστρα στη μαντολινάτα και με φιλοξενούμενα διάφορα άλλα μουσικά όργανα, όπως φλάουτο, λαούτο, κιθάρα, κορτεόν, κλοκεσπίλ, πιάνο κλπ. Το ρεπερτόριό του περιλαμβάνει χριστουγεννιάτικη μουσική και τραγούδια, ελληνική και κυπριακή παραδοσιακή μουσική, καθώς επίσης και εκλεκτά έργα από την κλασική και ελληνική έντεχνη δημιουργία. Το σχήμα, που είναι μοναδικό στο είδος του στην Κύπρο, συμμετέχει σε διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις και έχει αποκτήσει το δικό του κοινό. Από τις συναυλίες που ξεχωρίζουν η ετήσια χριστουγεννιάτικη συναυλία στη Μεσαιωνική Αίθουσα Καστελιώτισσα στη Λευκοσία και η μουσική βραδιά Πανσέλινος της Ρήγαινας, κάθε Πανσέλινο του Ιούνιου στο χωριό του Μαέστρου Άγιος Ιωάννης Λευκοσίας. Από τον Ιούνιο του 2017 η συναυλία αυτή επαναλαμβάνεται στο Υπαίθριο Θέατρο του χωριού Σπήλια, με διοργανωτή το Κοινοτικό Συμβούλιο Σπηλιών. Τα τελευταία 5 χρόνια συμμετέχει με ειδικό επαιτειακό μουσικό πρόγραμμα στο Εθνικό Μνημόσυνο των Ηρώων του Δήμου Λύσης, στα πλαίσια των εορτασμών των Εθνικών Επετείων της 25ης Μαρτίου 1821 και 1ης Απριλίου 1955 στο Πολιτιστικό Ίδρυμα Παύλος Λιασίδης στη Λάρνακα. Το Μάη του 2017, το φωνητικό σύνολο και μαντολινάτα νεόφυτου Γιώτα Ρούσου πήρε μέρος στο χοροδιακό φεστιβάλ Λάρισσας που οργανώνει ο Σύλλογος Κερκυραίων και Φίλων της Κέρκυρας Θεσσαλίας Νικόλαος Μάντζαρος, όπου και άφησε άριστες εντυπώσεις. Συμμετείχε επίσης στο Χριστουγεννιάτικο Χοροδιακό Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης 2018, τον Νιόβρη του 2018, με εξαιρετική επιτυχία.
λάτρευε, με λάτρευες πιστά. Πες μου γιατί σαν ξένο με κοιτάς. Δεν είμαι εγώ εκείνος που αγαπούσες. Με λάτρευες πιστά. Δασκάλες στα μαλλιά σου, σαν δασκάλες να ανεβώ, να φιλήσω την ελιά σου που έχεις πάνω στο λαιμό. Να φιλήσω την ελιά σου που έχεις πάνω στο λαιμό. Σαν δασκάλες στα μαλλιά σου, σαν δασκάλες να ανεβώ. Ήβαλα, πάμε γυαλό, γυαλό. Ήβαλα, μόνο εσένα αγαπώ.
Μουσική πανδεσία πραγματικά. Σας ευχαριστούμε. Η καντάδα γεννήθηκε από έρωτα και ο έρωτας λατρεύει τις καντάδες. Οι καντάδες πρωτοεμφανίστηκαν επί Βενετοκρατίας και συνδύασαν το ελληνικό στοιχείο των επτανήσεων με την ιταλική μουσικότητα, δημιουργώντας ένα είδος πραγματικά μαγικό. Το μαντολίνο, μαζί με τις κιθάρες, κατέχει δεσπόζουσα θέση στις καντάδες, με το μελωδικό του τόνο να αντυχεί αμέτρητες νύχτες σε στενά σοκάκια και σε πλακόστρωτες πλατείες με γιασεμιά. Ο απόψινός ουρανός προσφέρεται για να πάρουμε λίγη από τη μαγεία της καντάδας, παρέα με την ομάδα Κυπρίων Κανταδόρων. Η ομάδα Κυπρίων Κανταδόρων έκανε την εμφάνισή της για πρώτη φορά τον Αύγουστο του 1993. Ιδρυτής και μαέστρος της ομάδας υπήρξε ο Κώστας Κωνσταντινίδης, ο οποίος απεβίωσε το 2020. Από το 2021 μαέστρος είναι ο Ανδρέας Αποστόλου. Σκοπός της ομάδας είναι η αναβίωση της καντάδας. Η ομάδα Κυπρίων Κανταδόρων αποτελείται από 18 μέλη, τα οποία πλαισιώνονται από μαντολίνα, κιθάρες και ακορντεόν. Έλαβε μέρος σε διάφορες εκδηλώσεις, φιλανθρωπικές και μη, τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα. Αγαπη μου, μα
Όλες καρδιές θα κάψω, όλες καρδιές θα κάψω. Σου
Ευχαριστούμε την ομάδα Κυπρίων Κανταδόρων. Είσαστε άξιοι πρεσβευτές της Λεμεσού που όλοι αγαπάμε. Το μαντολίνο έχει κερδίσει μια θέση στην παγκόσμια μουσική και μάλιστα σε πολλά και διαφορετικά είδη. Η ικανότητα του μαντολίνου να συνοδεύει ή να οδηγεί ένα σχήμα του δίνει τη δυνατότητα να μπορεί να συνυπάρχει με διάφορα όργανα και φωνές με τρόπο μοναδικό. Έτσι μπορεί να το συναντήσουμε σε κάθε είδους και μεγέθους ορχήστρες ή μαζί με χοροδίες και άλλα φωνητικά σχήματα. Όπως είναι και για απόψε η κοινοτική χοροδία και μαντολινάτα Πέρα Ορεινής και τα Μάση Τροβαδούρη, που θα τους απολαύσουμε αμέσως τώρα. Η κοινοτική χοροδία Πέρα Ορεινής συστάθηκε το Μάρτιο του 2015 και η κοινοτική μαντολινάτα Πέρα Ορεινής το Μάιο του 2016. Οι Ταμάσοι Τροβαδούρη συστάθηκαν το Μάρτιο του 2018. Τα τρία αυτά μουσικά σχήματα έχουν λάβει μέρος σε αρκετές συναυλίες εντός Κύπρου, όπως επίσης και στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης το Δεκέμβριο του 2019. Επίσης, εμφανίστηκαν σε τηλεοπτικές εκπομπές, ενώ τον Ιούνιο και τον Σεπτέμβριο του 2023 συμμετείχαν σε συναυλίες με τον καταξιωμένο καλλιτέχνη Μιχάλη Βιολάρη. Η κοινοτική μαντολινάτα τελεί υπό τη διδασκαλία και την καλλιτεχνική διεύθυνση του καθηγητή μουσικής Κώστα Ευαγγέλου, ενώ μαέστρος των μουσικών σχημάτων είναι η καθηγήτρια μουσικής Μαρία Ευαγγέλου.
Ευχαριστούμε την Κοινοτική Χοροδία Πέρα Ορεινής. Μαζί με εσάς και τις υπέροχες μελωδίες σας μας δείξατε ότι το μαντολίνο αντυχεί σε όλη την ελεύθερη Κύπρο και μας μαγεύει. Οι μαντολινάτες εμφανίζονται για πρώτη φορά στη Γένοβα της Ιταλίας το 1892 και γίνονται ιδιαίτερα δημοφιλείς στον 20ο αιώνα. Αρχικά περιλαμβάνουν μόνο όργανα της οικογένειας των μαντολίνων. Έπειτα όμως περιλαμβάνουν και κιθάρες ή μπάσα. Στην Ελλάδα αρχίζουν να δημιουργούνται τέτοια σύνολα κυρίως στα Επτάνησα, λόγω της σχέσης τους με την Ιταλία. Σήμερα οι μαντολινάτες είναι ιδιαίτερα αγαπητές σε ολόκληρο τον κόσμο, παίζουν διάφορα είδη μουσικής και οι μελωδίες τους γαληνεύουν την ψυχή και ταξιδεύουν το μυαλό. Το παίξιμο του μαντολίνου ήταν και τότε, όπως και σήμερα, η απασχόληση ενός κύκλου ερασιτεχνών που αγαπούσαν το συγκεκριμένο όργανο και τον ιδιαίτερο ήχο του. Και για του λόγου το αληθές, η μαντολινάτα του Δήμου Παραλιμνίου. Ας τους χειροκροτήσουμε. Η μαντολινάτα του Δήμου Παραλιμνίου ιδρύθηκε τον Ιούλιο του 1998 με πρωτοβουλία του δασκάλου κ. Μάριου Πογιατζή,
έχοντας σαν σκοπό την ανάπτυξη των πολιτιστικών δρόμενων του Δήμου και την ευρύτερη αναβάθμιση του πολιτιστικού επίπεδου των δημοτών του. Μια προσπάθεια δημιουργίας μαντολινάτας είχε γίνει και στα πλαίσια των επιμορφωτικών του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού με τη στήριξη της τοπικής υπεύθυνης κυρίας Λέλλας Ατσιπά Μιχαήλ. Στο πρώτο κάλεσμα έσπευσαν να πλαισιώσουν το σύνολο πολλοί μαθητές, εκπαιδευτικοί και άλλοι φίλοι του μουσικού αυτού είδους. Σήμερα το συγκρότημα έχει να επιδείξει μια πλουσιότατη καλλιτεχνική δράση τόσο στο παραλίμνη όσο και στο εξωτερικό, λειτουργώντας σαν άξιος πρεσβευτής της κουλτούρας του τόπου μας. Από το 2012 λειτουργεί και τμήμα εκμάθησης μαντολίνου για αρχάριους από 10 χρονών και άνω. Κυπριακά τραγούδια, καντάδες, παλιό ελληνικό τραγούδι και επιλογές από τον ελληνικό κινηματογράφο αποτελούν το ρεπερτόριό της, δοσμένα όλα με το μοναδικό μουσικό χρώμα του μαντολίνου. Η Μαντολινάτα διοργάνωσε εκδηλώσεις και αφιερώματα σε συνθέτες στα πλαίσια των διαφόρων φεστιβάλ του Δήμου, ενώ έλαβε μέρος σε πολλές άλλες εκδηλώσεις σε συνεργασία με άλλα σύνολα και με διακεκριμένους σολίστες. Εμφανίστηκε σε όλες τις πόλεις της Κύπρου, είτε προσκεκλημένη διαφόρων χοροδιών, είτε σε συνεργασία με τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού. Έλαβε επίσης μέρος στις εκδηλώσεις που έγιναν στη Λευκοσία για την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει δώσει συναυλίες στην Κέρκυρα τον Οκτώβριο του 2001 και στον Μπορντό της Γαλλίας στα πλαίσια των επετειακών εκδηλώσεων της εκεί ελληνικής παροικίας το Μάρτιο του 2004. Τον Οκτώβριο του 2006, ενδυναμώνοντας τους δεσμούς φιλίας μεταξύ Κέρκυρας και Παραλιμνίου, επισκέφτηκε για δεύτερη φορά το νησί των Φεάκων, χαρίζοντας στο μουσικόφιλο κοινό της Κέρκυρας ανεπανάληπτες στιγμές μουσικής πανδεσίας σε κοινή συναυλία με τη χοροδία του Δήμου Φεάκων, η οποία και επαναλήφθηκε με επιτυχία το Μάρτιο του 2007 στο Παραλίμνη. Το καλοκαίρι του 2008 παρουσίασε στο Παραλίμνη μια μεγάλη συναυλία αφιέρωμα στη θάλασσα, ενώ το 2009 συνόδευσε την αποστολή του Δήμου στην Καστοριά, λαμβάνοντας μέρος στις εκδηλώσεις διδημοποίησης των δύο Δήμων. Τον ίδιο χρόνο πραγματοποίησε ένα αφιέρωμα στην κυπριακή παράδοση με παλιά κυπριακά τραγούδια, ξαναζωντανεύοντας μερικές από τις πιο όμορφες στιγμές του παρελθόντος. Τον Σεπτέμβριο του 2012 παρουσίασε στη Χαλκίδα ένα πρόγραμμα με ελληνικά και κυπριακά τραγούδια, αφήνοντας εξαιρετική αντίπωση και εισπράττοντας εγκομιαστικά σχόλια, ενώ το 2014 είχε ένα αφιέρωμα στον ελληνικό κινηματογράφο με τραγούδια και χορούς μιας αξέχαστης εποχής. Τον Ιούλιο του 2015 παρουσίασε στο Παραλίμνη με μεγάλη επιτυχία ένα αφιέρωμα στους αρχάγγελους της ελληνικής μουσικής Μάνο Χατζηδάκη και Μίκη Θεοδωράκη. Συμμετείχε στο πρώτο χοροδιακό φεστιβάλ της Μυκόνου τον Οκτώβριο του 2016 και τον Ιούλιο του 2017 διοργάνωσε με μεγάλη επιτυχία συναυλία με τραγούδια που αναφέρονται στο φεγγάρι, ενώ το Σεπτέμβριο του 2017 συμμετείχε στο 16ο Φεστιβάλ Καρίστου. Το 2018 γιόρτασε τα 20 χρόνια μουσικής προσφοράς και δημιουργίας με μια ξεχωριστή συναυλία, ενώ συμμετείχε και στο 10ο Φεστιβάλ Φιλαρμονικών, Χοροδιών και Ορχιστρών στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Πρόσφατα, συμμετείχε σε φιλανθρωπική συναυλία στη Λάρνακα που διοργάνωσαν το Σωματείο Δικαίωμα Ελπίδας και ο γνωστός Έλληνας ηθοποιός και συγγραφέας Μάκης Δελαπόρτας. Η Μαντολινάτα αριθμεί σήμερα γύρω στα 35 ενεργά μέλη. Μαέστρος της από την ίδρυσή της μέχρι σήμερα είναι ο κύριος Μάριος Πογιατζής. Θέλω κοντά σου να μείνω,
σε χάσω θα τρελαθώ. Θέλω κοντά σου να μείνω, θέλω σκιά σου να γίνω, κάθε πληγή να παλύνω που σε πονά. Τα βλέφαρα μου να κλείνω, να με φυλάς και να σβήνω. Θέλω κοντά σου να μείνω παντοτινά. Καλησπέρα. Πάνε 25 ολόκληρα χρόνια από εκείνη τη βραδιά του Αυγούστου που κάτω από το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία στον Πρωταρά στάθηκα για πρώτη φορά μπροστά από αυτό το σύνολο, όχι ακριβώς τα ίδια άτομα, η κυρία Λέλα ήταν εκείνη τη βραδιά μαζί μας. 25 ολόκληρα χρόνια εργαζόμαστε ακούραστα προσφέροντας στο παραλίμνη, στη μουσική και στον εαυτό μας. Απόψε όμως θέλω να σας γνωρίσω τον Παναγιώτη μας σε έναν άλλο πόστο. Απόψε θα μοιραστώ με τον Παναγιώτη την πακέτα μου, το αναλόγιο μου, την ορχήστρα μου. Χειροκροτήστε τον και χαρείτε τον.
μάτια μου, στα μάτια σου και τα στροπάνω, Θεέ μου. Αχ, να μην τέλειωνε ποτέ η ώρα ετούτη, Θεέ μου. Αχ, να μην τέλειωνε ποτέ η ώρα ετούτη, Θεέ μου. Ο πύρετος σου μέσα μου φώτια που σπαραταράει, έγινε ο κόσμος μια σταλιά και πια δε με χωράει. Έγινε ο κόσμος μια σταλιά και πια δε με χωράει. Πρώτη φορά που σ' αγαπώ, πρώτη που σε μαθαίνω, πρώτη στα χέρια σου φορά, γεννιέμαι και πεθαίνω. Πρώτη στα χέρια σου φορά, γεννιέμαι και πεθαίνω. Βοριάς είναι η αγάπη σου και ποιος θα με γλιτώσει. Νοτιάς φύσαει τα χείλη σου και τα έχω πελαγώσει. Με αγαπάς, σε αγαπώ, στο μαύρο κύμα πάνω, με τον νοτιά σαν να ζητώ, με το βορειά σε στην πρίμνη σου δώσα φιλί, στην πλώρη την ψυχή μου, την πλώρη πήρες και φυγες, και χάσα τη ζωή μου. Με αγαπάς, σε αγαπώ, στο μαύρο κύμα πάνω, με τον νοτιά ξαναζητώ, με το βορειά σε
Κύριε Δήμαρχε, πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανένας αυτή τη στιγμή που να σας αδικεί που είσαστε περήφανος για το σύνολο τούτο. Και επειδή δεν ήμασταν μόνοι μας απόψε σε αυτήν το υπέροχο φεστιβάλ, θα παρακαλούσα τα υπόλοιπα σύνολα που ήταν μαζί μας να κατέβουν σιγά σιγά για να γίνει απονομή των δώρων. Νομίζω πως για να κατέβουν θέλουν ακόμα πιο θερμό χειροκρότημα. Κύριε Δήμαρχε, σας παρακαλώ να έρθετε εδώ κοντά μας για τις απονομές. Ο Δήμαρχός μας, ο κύριος Θεόδωρος Πυρίλης, Δήμαρχος Παραλιμνίου, θα επιδώσει την αναμνηστική πλακέτα στον κύριο Νεόφυτο Ρούσο, μαέστρο του Φωνητικού Συνόλου και μαντολινάτας Νεόφυτου Γιώτα Ρούσου. Παρακαλούμε, κύριε Δήμαρχε. Επίδοση πλακέτας στον κύριο Ανδρέα Αποστόλου, μαέστρο της Ομάδας Κυπρίων Κανταδόρων, από το πρόεδρό μας, τον κύριο Αδάμο Μάρκου. Και στην κυρία Μαρία Ευαγγέλου, μαέστρο, και τον κύριο Κώστα Ευαγγέλου, καλλιτεχνικό διευθυντή της Κοινοτικής Χοροδίας και Μαντολινάτας Πέρα Ορεινής και Ταμασίων Τροβαδούρων. Και τέλος, στους μαέστρους της Μαντολινάτας Δήμου Παραλιμνίου, κύριο Μάριο Πογιατζή και Παναγιώτη Κουμάση, από το Δήμαρχο Παραλιμνίου, κύριο Πυρίλη. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Ναι, θέλετε. Πριν δώσουμε το λόγο στον κύριο Αδάμο Μάρκου, πιστεύω ότι αξίζουν το θερμό μας χειροκρότημα και οι σολίστες μας. Νάγια Νικολαίδου, Φώτης Ανδρέου, Ελεονόρα Ρούσου, ο Δήμος Δημοσθένους, η Δήμητρα Χατζημιχαήλ, ο Παναγιώτης Κουμάσης, η Τασούλα Γερασίμου, ο Μάρκος Γιώργατσος και ο Θεόδουλος Παπαγεωργίου, καθώς και όλα τα μέλη των σχημάτων που έπαιξαν απόψε για μας. Το θερμό σας χειροκρότημα. Κύριε Αδάμο, μπορείτε να πείτε δύο λόγια, σας παρακαλώ, για κλείσιμο. Ευχαριστώ. Νομίζω δεν υπήρχε καλύτερος τρόπος να γιορτάσουμε τα 25 γενέθλιά μας. Τόσα χρόνια προσπαθήσαμε να δώσουμε τον καλύτερο μας σε αυτό
Τα τελευταία χρόνια έχουμε ξεκινήσει τμήμα εκμάθησης μαντολίνου σε αρχάριους. Ξεπηδούν σιγά σιγά οι νεαροί. Ελπίζουμε μετά και από το απόψινό να ζηλέψουν και μικροί και μεγάλοι, κάποιοι ξέρουν για ποιους μιλώ, και να αγαπήσουν το μαντολίνο, να δείξουν ότι αγαπούν το μαντολίνο όπως το αγαπούμε και εμείς. Αυτός ήταν τουλάχιστον και ο στόχος του σημερινού φεστιβάλ. Να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει πόσο σημαντικό είναι για μας τουλάχιστον το μαντολίνο, να γίνει γνωστό, να γίνει αγαπητό και να το κρατήσουμε όπως του αξίζει. Με αυτά τα λόγια να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τα σύνολα που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας, τιμή μας, χαρά μας που σας είχαμε μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε το Δήμο Παραλιμνίου και το Δήμαρχο προσωπικά που είναι πάντα δίπλα μας και μας στηρίζουν, το Υφυπουργείο Πολιτισμού και την Υφυπουργό που έθεσε υπό την αιγίδα της αυτό το φεστιβάλ, την Επιτροπή της Μαντολινάτας που δούλεψε τόσο σκληρά για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Με τα λαθάκια του, με τις παραλήψεις του, δεν ξέρω, θα το κρίνουμε μετά, θα το κρίνετε εσείς. Ελπίζω να μην σας απογοητεύσαμε και βέβαια να ευχαριστήσω και όλους εσάς που είστε απόψε εδώ παρόντες και μας ακούσατε. Ελπίζω να μην σας απογοητεύσαμε. Και βέβαια όταν τελειώνει ένα φεστιβάλ, σίγουρα θα περιμένετε και το επόμενο. Θα έρθει και το επόμενο. Δεν θα πούμε πότε, σε πόσα χρόνια, δεν θα πούμε πώς θα είναι. Να σας έχουμε σε αγωνία να μας ρωτάτε. Λοιπόν, σίγουρα θα έχει επόμενο, σε λίγα χρόνια θα δούμε, είτε του χρόνου είτε μετά από 2 χρόνια, δεν ξέρω. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ξέχασα να ευχαριστήσω κανένα. Θυμήστε με. Είμαι λίγο συγκινημένος γι' αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε και πάλι. Καλό σας βράδυ.